Ω, παιδιά, όχι, όχι! Δεν ήταν σπάσει. Από εδώ ήταν μέσα. Εσύ έκανες αυτό το θόρυβο. Χτυπάει. Εδώ, να δω. Εδώ είναι. Φοβάστε ότι έχει Μαρσέλη απόψε και φαίνεται λίγο πιο φωτεινό το μέρος. Μπορείς. Έχεις τη δύναμη να κονίσεις την καρέκλα στο βάθος. Μπορείς να ανοιγοκλείσεις τα τουλάπια εδώ. Οπα. Είμαστε εδώ και πόση ώρα στο όμως και βγαίνουμε μάλλον. Οπότε παίζει να είναι και αίμα ξεραμένο αυτό. Άφησε το εκεί πέρα και μην το σβήσεις. Τερμάτισε το στο κόκκινο. Αιματολογικό. Η αιματολογία είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος της ιατρικής επιστήμης που κύριο αντικείμενο έρευνας και μελέτης είναι το αίμα, τόσο τη φυσιολογική του όσο και την παθολογική του κατάσταση. Η αιματολογία, μελετώντας τη μορφολογία και φυσιολογία των κυττάρων του αίματος, κατάφερε να προσδιορίσει τον τόπο παραγωγής και καταστραφής των ομοσφαιρίων, όσο επίσης να προσδιορίσει αρκετό αριθμό νοσημάτων που έχουν ως αίτια αιματοπάθειες. Η ομάδα μας αυτή τη φορά θα επισκεφτεί στα Μελίσια, ένα κτίριο που έχει έντονα το στοιχείο της εγκατάλειψης. Το πρώτο θεραπευτήριο του ΙΚΑ, πρώην Παπαδημητρίου ή αλλιώς Σανατόριο Πεντέλης. Αρχικά λειτουργήσε ως σανατόριο για τους φυματικούς. Στο Σανατόριο Παπαδημητρίου κατά καιρούς νοσηλεύτηκε ο λογοτέχνης Κώστας Ουράνης και ο Γιάννης Ρίτσος πριν μεταφερθεί στο Σανατόριο της Πάρνηθας. Το 1977 το ΙΚΑ ενοίκιασε το κτίριο και το λειτουργήσε ως πρώτο θεραπευτήριο ΙΚΑ Αθηνών, ενώ το τελικό λουκέτο ήρθε το 2012 για το νοσοκομείο. Πολλές μαρτυρίες μιλάνε για περίεργες ομάδες κατά τις βραδινές ώρες, για τελετές που έχουν γίνει σε κάποιους από τους χώρους του κτιρίου, ακόμα και για το βασανισμό και θάνατο κάποιας κοπέλας. Αποφασίσαμε να ερευνήσουμε τους χώρους του κτιρίου σε διαφορετικές μέρες και να χωρίσουμε σε επεισόδια και τμήματα. Στην αρχή η ομάδα μας θα ασχοληθεί με τους υπόγειους χώρους του κτιρίου και κάποιους από τους χώρους του ισογείου. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι το κτίριο απλά. Είναι τεράστιο. Έρχονται παρές εδώ. Κοίτα τι γράφει εδώ. Και εδώ έχει φιάλες, ντουλάπια, πολλά σπασμένα κάτω. Εδώ έχει και ονόματα κιόλας. Μάλλον όσο είναι ένα αίμα, δεν ξέρω. Το βλέπεις, αιματολογικό είναι. Αιματολογικό είναι. Ευθεία, αιματολογικό πάμε. Μισό. Στοπ. Κάτι μου χτύπησε το EMF. Πολύ όμως. Εδώ. Ηρεμία. Τραβάς. Λοιπόν, τράβα. Εδώ, παιδιά, εδώ που ήμουνα χτύπησε κατευθείαν. Όλοι έχουμε κλειστά τα κινητά. Να το, χτυπάει. Μήπως είναι η κάμερα. Όχι, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς μαζί μας? Άναψε τα φωτάκια όπως τα άναψες πριν. Πάλι χτύπησε. Εάν είναι κανείς εδώ, μπορεί να επηρεάσει το μηχάνημα εδώ πέρα. Έλα κοντά στη συσκευή εδώ και τα λαμπάκια θα ανάψουνε. Ακούω κάτι από εδώ μέσα.
Όχι, παιδιά, χτυπάει. Παιδιά, το άναψε μέχρι τη μέση. Εσύ το κάνεις αυτό? Αναβόσβησέ το μέχρι το κίτρινο. Και ξανακάντο. Ακούς βήματα. Ησυχία, ησυχία. Δεξιά μου ακούω. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Αυτός που επηρεάζει τώρα τη συσκευή είναι άντρας ή γυναίκα? Αν είσαι άντρας, αναβόσβησέ τα μέχρι τη μέση. Που σου δείχνω, το δάχτυλό μου. Άντρας. Παιδιά, είναι άντρας. Έχεις πεθάνει εδώ. Αν έχεις πεθάνει, φτάσ' το πάλι ξανά μέχρι το κίτρινο. Όπως το έκανες πριν. Έχεις πεθάνει εδώ. Σε έχουνε σκοτώσει. Αναβόσβησέ τα μέχρι το κίτρινο. Πάλι ξανά. Ακούω συνεχώς βήματα από εδώ. Συνεχώς. Εγώ πρέπει να ακούω το δεξιά μου, τώρα μην ακούω. Προχώρα από εδώ, προχώρα από εδώ. Είσαι ψυχή. Έρχομαι πως εσένα. Μπορείς να τον αναβοσβήσεις πάλι ξανά. Είσαι μέσα στο αιματολογικό. Η ψυχή σου είναι παγιδευμένη μέσα. Αν ναι, αναβόσβησέ τα και τερμάτισέ το μέχρι το κόκκινο. Βγαίνει συνέχεια από το focus, παιδιά. Με φοβάσαι? Αναβόσβησέ τα μέχρι το κίτρινο. Έχουμε έρθει με σεβασμό. Πάτα πώς. Μην τραβάς πολύ μεγάλα βίντεο. Πάτα πώς. Παιδιά, όχι. Μη πατάς πώς. Παιδιά, εδώ είναι. Στην είσοδο στο αιματολογικό, ρε φίλε. Σε ευχαριστώ για την απάντηση. Ανοίχτω, παιδιά, τέρμα είναι. Είσαι στο αιματολογικό μέσα. Είσαι μπροστά μου αυτή τη στιγμή, με βλέπεις, έτσι? Τερμάτισέ το. Με βλέπεις αυτή τη στιγμή. Μιχάλη, σου βγάζει πρόσωπο κάτι? Μπορείς να το ξανακάνεις, σε παρακαλώ πολύ? Και θα φύγουμε, σε παρακαλώ, μπορείς να το ξανακάνεις? Ναι, το ξανακάνει, παιδιά. Πάνω το τερματίσει πάλι. Να μπω μέσα, θα με αφήσεις? Όχι. Να μην μπω μέσα, κινδυνεύω. Μαλάκα μου. Αυτό δεν γίνεται σήμερα. Κινδυνεύω, τερμάτισέ το. Παιδιά, απίστευτο. Παιδιά, τέτοιες Παιδιά, απαντήσεις δεν απίστευτο. έχω ξαναδεί. Παιδιά. Αυτό έχει καταγραφεί. Έχει καταγραφεί. Παιδιά, το βλέπετε όλοι. Δες εδώ, τρελάθηκε. Φαίνεται και ότι Παιδιά, φαίνεται απίστευτο. Άφησέ το εκεί πέρα και μην το σβήσεις. Τερμάτισέ το στο κόκκινο. Δες εδώ, το σταμάτησε. Σταμάτησε. Μιχάλη, τι φαίνεται? Πάμε μέσα. Σιγά Θα σιγά. μπω μέσα. Τράβα το Σιγά σιγά. Δεν θέλω να πούμε. Τι θέλει να πούμε, δεν θέλει να πούμε. Πάμε. Λοιπόν, είμαι μέσα στην αίθουσα. Θέλω πάλι ξανά να αναβοσβήσεις τα φώτα. Ξέρω ότι είσαι άντρας και δεν μας θέλεις εδώ. Ήτανε σανατόριο εδώ. Νοσηλευόσουν εδώ. Αναβόσβησέ τα. Μέχρι το κόκκινο. Έχεις τη δύναμη, ξέρω ότι μπορείς να το κάνεις. Να το, παιδιά, πάλι, παιδιά, απίστευτο. Όταν κάνουμε απαντήσεις. Είναι... Παιδιά, στο κόκκινο. Ήταν σανατόριο και νοσηλευόταν εδώ. Έχεις πεθάνει εδώ, πέθανες μέσα εδώ, στο νοσοκομείο.
Αναβόσβησε το πάλι ξανά, μέχρι το κόκκινο. Αν έχεις πεθάνει εδώ, στο νοσοκομείο, φτάσου στο κόκκινο, όπως το έκανες πριν. Παιδιά, μέσα, έχει πεθάνει μέσα. Λοιπόν, θα σας δείξω και λίγο το χώρο εδώ. Έχουν αφήσει κάποιες φωτογραφίες παλιές εδώ, έχω ξεμείνει. Και είχαμε μια διαφωνία με τα παιδιά. Καθίστε να πάρω ένα φακό. Εάν αυτό εδώ πέρα κάτω είναι αίμα. Εδώ λέει ότι είναι το μετολογικό. Και αυτό λογικό αίμα μου φαίνεται με ένα, παιδιά, δεν ξέρω. Πείτε κι εσείς κάτω στα σχόλια, αν σας φαίνεται για αίμα. Και γενικά, πώς βλέπετε, εδώ έχει γυαλιά. Πρέπει να προσέχεις πολύ γενικά. Εγώ να πω πως δεν έκανα κάποιο σέσιο με το σπίτι του και τα λοιπά, αλλά όσες φορές ήμασταν και στην αρχή μαζί με τον Κώστα που πίσω και τραβούσα, μπορώ να πω πως πώς θα το λέμε, ότι ήταν λίγο τρόμαξα στην αρχή με τόσα πολλά, με τόσες μεγάλες ενδείξεις, με το είναι στο κόκκινο, τρόμαξα λίγο την αλήθεια. Και πιο μετά ήταν αυτό που είπε, ή ο Σκόρος το είχε πει, ή εσύ Κώστα, με τον ψυχρό αέρα. Ένιωθες ένα ψυχρό αέρα. Ναι, εγώ. Και εσύ παράδειγμα, και εσύ τον Σπύρο μαζί. Από την ίδια στιγμή, σαν ένα ρεύμα αέρα έτσι να περνάει πίσω από το αυτί μου. Και να σου πω κάτι, εγώ δεν πιστεύω σε αυτά, αλλά θα το πω ως παρατήρηση. Άμα περάσει ένα ψυχρό αεράκι από πίσω σου, το καταλαβαίνεις. Ναι. Όχι ότι είναι κάτι παραφυσικό, απλώς συνέβη και ακριβώς πριν είχαμε καταγραφεί, είχε χτυπήσει κόκκινο το EMF αυτό. Αυτή τη στιγμή, ναι. Δηλαδή τα δευτερόλεπτα ταιριάξανε πάρα πολύ για σύμπτωση, να το πούμε έτσι. Και να πούμε τώρα ότι είναι πρώτη φορά που το EMF χτυπάει έτσι κόκκινο, δεν έχει ξανατύχει αυτό. Και είναι η πρώτη φορά που έχουμε τόση σταθερή καταγραφή, τα φωτάκια να είναι κόκκινα και να παίρνουμε απαντήσεις τόσες πολλές με το EMF. Αν είναι κάποιος εδώ, να κάνει ένα θόρυβο. Μπορείς να κάνεις έναν χτυπώ. Το EMF σου γράφει κάτι. Λοιπόν, κάτσε και σου τελείω στο φακό. Την άλλη φορά που ήρθαμε εδώ, είχαμε κάποιες ενδείξεις. Στο μηχάνημα εδώ πέρα. Μπορείς να το επηρεάσεις πάλι ξανά? Βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο. Είναι κανείς εδώ μαζί μας? Ναι. Έχεις νοσηλευτεί σε αυτό το νοσοκομείο? Ναι. Όλοι μας. Είναι παραπάνω από μια ψυχή εδώ? 3. Μπορώ να μάθω το όνομά σου? Πώς σε λένε? Έχουν χαθεί ζωές σε αυτό το δωμάτιο? Όχι. Σαν όχι ακούστηκε. Βρίσκεται κάποιος εδώ μαζί μας? Υπάρχει μια συσκευή εδώ με την οποία μπορείς να πάρεις δύναμη και να μου μιλήσεις. Υπάρχει κάτι μαζί μας? Ναι, καθαρό. Όχι. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Γυναίκα. Αν είσαι γυναίκα μπορείς να επηρεάσεις αυτή τη συσκευή εκεί, να την ανάψεις και να ακούσω το όνομά σου από εδώ. Μπορείς? Πες μου το όνομά σου. Μην το πεις. Ήταν παλιά σανατόριο εδώ. Έχουνε πεθάνει άνθρωποι εδώ σε αυτό το νοσοκομείο?
Νοσηλεύονταν εδώ άνθρωποι παλιά. Νοσηλευόταν ο Γιάννης Ρίτσος. Μήπως δούλευε σε αυτό το νοσοκομείο εδώ? Έχει γίνει κάτι κακό μέσα σε αυτό το νοσοκομείο? Μήπως νοσηλευόσουν εδώ? Είχες φυματίωση? Μπορείς να μου πεις αν νοσούσες από φυματίωση? Ναι, ακούστηκε. Μπορείς να μας πεις σε ποια αίθουσα βρισκόμαστε? Πού βρισκόμαστε? Υπάρχει κάτι από πίσω μου που έχει περάσει? Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας? Τώρα η κάμερα δεν έγραφε πίσω, αλλά κάτι. Είμαστε μόνοι μας σε αυτό το χώρο? Σαν όχι μου ακούστηκε. Αν βρίσκεται κάτι εδώ μαζί μας, ας εμφανιστεί. Θες να φύγουμε από αυτό το χώρο ή να μείνουμε? Μείνετε. Δεν το άκουσα. Καθαρό. Ωραία. Άμα θες να μείνουμε, απάντησέ μας τις ερωτήσεις που σου κάνουμε. Πες μου το όνομά σου. Να σ' ακούσουμε θέλουμε μόνο. Σκάς. Μήπως θες τη βοήθειά μας? Μπορούμε να σε βοηθήσουμε κάπως? Θέλω να σε ρωτήσω, έτσι ώστε να φύγουμε, να πάρουμε μια καθαρή απάντηση. Πώς λεγόταν το κτίριο εδώ πέρα? Ποιο είναι το όνομα του κτηρίου εδώ? Είσαι κάτι αρνητικό, κάτι κακόβουλο? Δεν είμαι. Είσαι κάτι καλόβουλο δηλαδή? Πώς σε λένε? Το άκουσα κι εγώ αυτό. Ακριβώς από πάνω. Κοίτα, είναι και παλιό το κτίριο. Είναι παλιό το κτίριο, παιδιά, μπορεί να υπάρχουν και κάποιος να έχει γίνει. Εσύ έκανες αυτό το θόρυβο πάνω? Μπορεί να ήταν διαστολή στη στολή. Προχώρα λίγο με το γεμέ. Εσύ έκανες αυτό το θόρυβο? Μπορείς να μου αναβοσβήσεις τη συσκευή που κρατάω εδώ πέρα, στο δεξί μου χέρι? Το έχεις κάνει την προηγούμενη φορά. Τώρα δεν μπορείς? Φύγετε από εδώ πάντα. Έλα. Τώρα έχει αρχίσει και βγάζει περισσότερα κρύα. Λοιπόν, είμαστε με τα παιδιά εδώ.
Το EMF έχει γράψει τίποτα? Τίποτα με τίποτα. Ωραία, επειδή ασχοληθήκαμε με 2 χώρες που είχαμε καταγραφές την προηγούμενη φορά, θα πάμε να δούμε αν σε άλλους χώρες έχουμε καταγραφές και θα ζητάμε άμα κάνουν κάποιο ήχο, θόρυβο και τι βιώματα θα έχουμε ίδια από κάποιο χώρο. Ωραία. Κοίτα, αυτά τι είναι ρε εσύ αίματα τώρα? Δεν νομίζω ότι είναι. Φαίνεται πολύ πιο στο μελάνιασμένο. Σαν αίματα είναι ρε. Μπορεί. Και εδώ βλέπεις που τα έχουν σπάσει όλα. Παιδιά, έχω να πω, κρίμα και που άφησαν το νοσοκομείο σε τέτοια κατάσταση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι πλέον αρχίζει και καταστρέφεται. Εδώ πιστεύω ότι ήταν αίμα, γιατί ήταν το μυτολογικό, οπότε μας είχαν πει ότι μέχρι πριν 2-3 χρόνια υπήρχαν και φιάλες εδώ. Οπότε παίζει να είναι και αίμα ξεραμένο αυτό. Αν καταγράψει κάτι το EMF, πείτε το παιδιά. Ναι. Εδώ λέει φαρμακείο. Ναι. Προσέξτε εδώ. Παιδιά, αυτά να προσέχετε σε τέτοια κτίρια. Πουλιά γυαλά κάτω. Παιδιά, να πούμε και στη κάμερα ότι έχουμε έρθει με Πανσέλινο σήμερα. Πρόσεχε που πατάς. Ναι, πολλά είναι. Οπότε έχουμε έρθει σήμερα, ναι. Και πιο ιδιαίτερη μέρα αυτό. Ιδιαίτερη. Ωραία. Πάμε πάνω ισόγειο να δούμε αν καταγράψουμε τίποτα και πάμε και στο πατάρι που ήμασταν. Προχώρα. Πάμε να βγούμε στο μεγάλο διάδρομο, γιατί αυτόν τον χώρο τον είχαμε γυρίσει την άλλη φορά. Είναι απίστευτο, σου λέω, όταν είχα έρθει πριν 1-2 χρόνια, είχε πόρτες παντού εδώ. Εδώ μπροστά, Ναι. Θέλω να πάμε πιο ευθεία, γιατί αν θυμάμαι καλά, είχε ένα δωμάτιο που είχε τα ίδια σύμβολα με τη Βίλα Λεβίδη. Όπως αυτά που είδαμε πάνω. Όχι, και εδώ είχε. Σε κάποιους από τους χώρους εδώ είχε πόρτες πορτοκαλί εδώ, ρε εσύ. Στην πόρτα τη πορτοκαλί είχε τα ίδια σύμβολα που είδαμε και πάνω και στη Βίλα Λεβίδη. Ωραία, συνεχίζουμε. Σήμερα εξερευνούμε περισσότερο ισόγειο και υπόγειο. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο. Εδώ έχουμε παίξει μέχρι και 3. Α, εξάρια εδώ, Για φέρε το EMF εδώ. Να καταγράφονται ημερομηνίες. Άκουσες τι είπω? Παιδιά, αυτό ήταν από εκεί ακούστηκε. Είναι κανείς εδώ πέρα μαζί μας? Εγώ. Μήπως εδώ ήταν ο χώρος του χειρουργείου? Ήταν το χειρουργείο εδώ πέρα. Μπορείς να μας πεις ποιος χώρος ήταν εδώ πέρα, ποια αίθουσα, τι ήταν εδώ?
Εάν θες, μπορείς να επηρεάσεις το μηχάνημα εδώ. Εάν έρθεις εδώ κοντά, η συσκευή θα ανάψει τα φωτάκια. Εδώ πέρα ήταν σανατόριο παλιά. Μπορείς να μας πεις πώς λεγόταν το νοσοκομείο εδώ? Πώς λέγεται το κτίριο εδώ πέρα? Σφυματίωση. Ναι, άκουσα. Τους το είχα ξαναπεί κάτι τέτοιο. Σαν κάτι να μας ακολουθεί δηλαδή. Μήπως δούλευες σε αυτό το νοσοκομείο εδώ? Υπάρχει κάποια νοσηλεύτρια, νοσηλευτής ή γιατρός εδώ? Σε αυτό το κτίριο εδώ έχουν έρθει να κάνουν περίεργα πράγματα τελετές? Σε ποιον ήρθαν να κάνουν τελετές εδώ? Μπορείς να πεις πόσα άτομα είμαστε εμείς εδώ? Πώς βλέπεις? 3. Πού είστε? Εσείς πώς είστε εδώ? Λοιπόν, θα σου δώσω τώρα την κάμερα να κάτσεις ένα 20 λεπτό μόνο σου κάτω στο αιματολογικό. Μπορείς να πας και λίγο στους άλλους χώρους. Να δεις αν αντιληφθείς τίποτα, αρνητική θετική ενέργεια, αν ακούσεις κάποιο χτύπο ή ζήτα να κάνει κάποιο θόρυβο. Εμείς πάνω θα κάνουμε απόλυτη ησυχία. Μέχρι να φτάσει στο αιματολογικό θα άνοιξε λίγο το φακό που έχεις πάνω, έτσι, να βλέπεις που πατάς. Μετά θα έχεις μόνο την night vision. Καλή επιτυχία, σου δίνω την κάμερα. Ωραία, ευχαριστώ. Αυτό είναι. Είμαι μόνος μου στο αιματολογικό. Να δούμε αν θα πιάσουμε κάτι. Για να δούμε τώρα που είμαι μόνος μου. Είναι κανείς εδώ μαζί μου? Λοιπόν, παιδιά, έχουμε αφήσει το Γιάννη μόνο του κάτω. Εγώ θέλω να ξαναπιστρέψω σε αυτόν τον χώρο που ήταν σαν χειρουργείο, αν τον βρω. Δεν θυμάμαι και που ήταν ακριβώς. Ήταν ο μόνος χώρος σήμερα που εντάξει ήταν λίγο πιο αρνητικός, αν και δεν είχαμε καμιά ισχυρή καταγραφή σήμερα. Μπορείς να κάνεις κάποιον χτύπο, κάποιον θόρυβο? Τα παιδιά πάνω με προσέχουν. Είναι σε άλλα δωμάτια τσεκάρουν. Εγώ θα κάτσω λίγη ώρα εδώ μόνος. Ακούω κάτι. Μάλλον είναι τα παιδιά στον πάνω όροφο. Εδώ μοιάζει σαν
χώρος που είχαν μηχανήματα. Για εξετάσεις, ίσως. Τόσες μπρίζες. Το MF παραμένει στην ουσία νεκρό. Δεν υπάρχει αντίδραση. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνω. Θα προσπαθήσω αυτό χωρίς να πάθω κάτι, να κομπήσω τις πρόκες, να το μεταφέρω, γιατί είναι δίπλα στην πόρτα. Εάν κάποιος μπει χωρίς να το δει και το πατήσει, θα τρέχει. Είναι και βαρύ. Θα προσπαθήσω να το κλωτσίσω. Δεν γίνεται αλλιώς. Τώρα καλύτερα, έτσι ώστε να μην το πατήσει κανείς αυτό. Γάντια, ρε φίλε. Ποιος έχει αφήσει γάντια εδώ? Τι φάση. Κάποιος θα το ξέχασε. Δεν μου αρέσει. Εδώ κάπου βγάζει. Προχωρήσω. Για να είναι αυτή. Ίσως κάποια γυναίκα απεβίωσε εδώ. Αν είναι κάτι μαζί μου σε αυτό το χώρο, μπορεί να κάνει κάποιο θόρυβο. Βλέπω φακούς έξω. Ίσως να είναι τα παιδιά, ίσως να είναι κάποια άγνωστη. Αρχίσει να νιώθω κάποια νευρικότητα τόση ώρα εδώ. Όλες οι αισθήσεις σου γίνονται όλο και πιο τεταμένες. Ο παραμικρός ήχος φαίνεται ύποπτος. Λοιπόν, ήρθα από την έξω μεριά για να μπω μέσα. Καλώδια. Να, εδώ βγαίνει πάλι στα γάντια. Το μεταξύ μπορούσα να μπω απλά από εδώ και έκανα ολόκληρο τον κύκλο, αλλά κάποιες φορές μπερδεύεσαι. Πίσω τη τσάντα κάτω. Είναι κανείς εδώ? Μπορείς να ανοιγοκλείσεις τα ντουλάπια εδώ πέρα? Μάλλον δεν έχεις τη δύναμη. Όπα. Αυτό ακούστηκε. Να φανταστείτε, έχει πανσέλινο απόψε και φαίνεται λίγο πιο φωτεινό το μέρος. Αν δεν ήταν και πανσέλινος θα ήταν τελείως απόκοσμο.
Τόση ώρα εδώ κάτω δεν έχει ακουστεί το παραμικρό, δεν έχει φανεί το παραμικρό. Το EMF παραμένει στην ίδια κατάσταση. Είναι κανείς εδώ? Τι πάει? Πείστε το, κάτσε το Πίσω, πίσω. Είσαι κοντά μου. Ακούγεται κάτι από κάτω. Υπάρχει κάτι δίπλα μας αυτή τη στιγμή. Αναβόζεσαι πάλι τη συσκευή αυτή με το πράσινο το χρώμα. Άκουσες αυτό? Ναι. Εσύ έκανες αυτό το θόρυβο. Αναβόζεσαι τη συσκευή πάλι. Σαν να ήρθε από το υπόγειο ήχος. Πάμε μπροστά. Πάμε κάτω. Πήγαινε μπροστά. Δεν βλέπω πίσω. Ναι, περίμενε. Άνοιξε, ας αυτό. Ωραία. Προχωράω μπροστά. Σιγά σιγά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο χτύπησε το EMF, έφτασε σχεδόν κόκκινο. Είμαστε εδώ και πόση ώρα στους διαδρόμους και πηγαίνουμε με την ομάδα. Δεν έχει χτυπήσει καθόλου. Σε αυτό το σημείο εδώ που σας δείχνει ο Σπύρος και λίγο πίσω Σπύρο πήγαινε. Ξανά. Τι πάει πάλι. Πίστευτο. Μόλις ανοίξαμε Το έχει τερματίσει. το έχει τερματίσει. Λοιπόν, Πίστευτο. Λοιπόν, να πούμε, ενώ μίλαγες και λέγεις ότι χτύπησε το EMF, ξανά άναψε τα φωτάκια κάτι εδώ πέρα. ωραία. Σαν να παίζει μαζί μας. Σωστά. Θα συνεχίσω εγώ λίγο τις ερωτήσεις ακόμα. Υπάρχει κάτι κάτω στο υπόγειο. Θέλεις να κατέβω κάτω. Αναβόζησε τα φωτάκια. Τερμάτισε το όπως πριν. Έχει πεθάνει κάποιος κάτω στο υπόγειο. Αναβόζησε τη συσκευή και εγώ θα κατέβω κάτω. Θες να κατέβω κάτω. Κάτω στο υπόγειο, αναβόζησε τη συσκευή. Εδώ σε αυτό το σημείο μου άναψες. Ξανά άναψε το πάλι. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Θες να πάμε στο υπόγειο κάτω? Άναψε τα φωτάκια αν θες να πάμε. Ναι, Ναι. ναι, παιδιά, Πίστευτο. Ξεκινήσαμε. Κάτω στο υπόγειο ξεκινήσαμε. Άρχισα να Παιδιά, απαντήσει. Και να πούμε και στην κάμερα ότι πήραμε απάντηση και έσβησε. Ωραία. Πάμε κάτω στο υπόγειο, παιδιά. Ακούσατε. Θόρυβος. Και από εμάς νομίζω ήταν. Όχι, δεν ήταν Δεν από ήταν μας. μπας. Μα το Θεό δεν Από εδώ από ήταν μας. μέσα. Τα άκουσα από εδώ και να Από εδώ ακούγεται μέσα. Πάμε. Πού θες να πάμε. Από εδώ ευθεία, εδώ ήταν μέσα. Εσύ έκανες αυτό το θόρυβο. Θέλεις να πλησιάσω κι άλλο κάτω. Ναι, Κι αν άναψε. ναι. Άναψε. Ωραία, πάμε, προχωράμε. Έρχομαι κοντά σου. Εγώ λίγο φακό μόνο να μην πατήσω τη σπρόκηση, όχι κάτι άλλο. Εντάξει, ξανακλίνω εδώ. Είσαι εγκλωβισμένος σε αυτό το χώρο. Κοίτα, νομίζω ότι ήταν εδώ. Ήθελε να κατέβουμε στο υπόγειο, οπότε παίρνουμε το EMF. Παίρνω EMF και κάτω και... Όχι, ακούμπησε απλό το EMF, πάμε. Με προσοχή, έχει καλώδια εδώ, ρε παιδιά. Πάμε. Εγώ κατέβει όπως μου ζήτησες. Είσαι εδώ μαζί μου.
Ναι, άναψε. Άναψε. Άρα είσαι μαζί μου. Βρίσκεσαι κάτω, στα σίδερα. Ξανά άναψε. Ναι. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Ναι. Είσαι άντρας? Αν είσαι άντρας, αναβάζεσαι το. Τα άναψε. Είναι άντρας. Πω ρε φίλε, κάτι υπάρχει εδώ, ρε. Υπάρχει εδώ, λοιπόν, ωραία. Έχεις πεθάνει εδώ? Έχεις πεθάνει εδώ κάτω? Θες να έρθουμε πιο μέσα? Αναβούζεσαι τι. Εγώ έχω να ρωτήσω κάτι. Ψάχνεις μήπως δικαίωση για κάτι, να δικαιωθείς? Σου έχουν κάνει κάποια αδικία, θες να εκδικηθείς κάποιον, θες εκδίκηση? Μήπως απλά μας ακολουθάς όλη αυτή την ώρα? Εάν ναι, άναψε τα φωτάκια εδώ, όλα τα λαμπάκια εδώ. Φτάσω στο κόκκιο, τερμάτισέ το. Με πολύ προσοχή. Θες να έρθουμε λίγο πιο μέσα? Πιο μέσα, με προσοχή. Εδώ ήτανε... Αυτή τη μεριά του νοσοκομείου την είχαν κάψει. Εδώ που πάει ρε παιδιά έξω, συγγνώμη λίγο κιόλας. Συνεχίζει εδώ. Δεν βλέπω ρε. Θα το δούμε. Συνεχίζει ρε. Θα το δούμε, το ψάξουμε. Είσαι ακόμα εδώ μαζί μας? Είσαι ακόμα... Ναι. Εδώ είναι, εδώ, στο. Εδώ είναι ακόμα, δεν έχει φύγει. Είσαι δίπλα μου. Σε μένα που κρατάω τη συσκευή. Ναι. Θέλεις να μας κάνεις κακό? Θέλεις? Μήπως είσαι κάτι καλό? Εγώ ξέρεις τι πιστεύω, ότι εάν υπάρχει κάτι εδώ, είναι κάτι που απλώς μας ακολουθεί, ναι. Αλλά δεν δίνει σαφές απαντήσεις. Δεν νομίζω, το κτίριο είναι παλιό, τα έχουν πάρει όλα. Θα χτύπαγε συνεχόμενα σαν τρελό, ναι. Άμα ήταν κάτι. Μας έχεις ακολουθήσει από την αρχή που έχουμε μπει σε αυτό το κτίριο? Α, ναι, αναβόζεσαι το πάλι. Κάτι ακούστηκε. Ακούστηκε ένα όχι από το βάθος. Δεν ξέρω αν ήταν όχι, ήταν σαν ανάσα. Ανάσα, ναι. Ή σαν όχι ή σαν ανάσα από το βάθος. Θέλεις να συνεχίσουμε πιο κάτω στο υπόγειο? Θες να φύγουμε από εδώ? Άμα θες να φύγουμε, θα συνεχίσουμε στο υπόγειο. Ανοίγω λίγο. Σαν να μετακινείται. Σαν να μας ακολουθάει είναι αυτό που σου είπα. Ωραία, πήγαινε. Κάνω το σιπλάλι. Πρόσεχε και εσύ, Γιάννη, που πατάς. Είναι επικίνδυνο εδώ. Ήταν την προηγούμενη φορά, παιδιά, να πούμε, που είχαμε πει... Από εδώ δεν μπαίνεις μέσα. Εδώ δεν μπαίνεις. Όχι, είναι το αιματολογικό. Πλάκα, τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Όχι, ρε, δεν είναι το αιματολογικό. Ναι. Χτυπάει. Εδώ, να. Εδώ είναι. Κόκκινο. Σταμάτησε. Αν συνέχισε σημαίνει ότι είναι κάτι εδώ. Περίμενε. Είσαι μέσα να μπω? Πόρε, φίλε. Στο κόκκινο. Να μπω μέσα? Σαν να ήθελε να μπούμε εδώ ή σαν να μην ήθελε να μπούμε?
Δεν θέλεις να μπω μέσα? Αναβόσβησε το αν δεν θέλεις και σε ενοχλώ. Χτύπησε στο κόκκινο, το τερμάτισε. Να πω κάτι. Ναι, ό,τι θες. Αν συνέχισε όλη την ώρα στο κόκκινο, Ναι. σημαίνει ότι υπάρχει κάτι εδώ πέρα Ναι. που το επηρεάζει ένα επηρεάζει. μηχάνημα. Αλλά αφού σταμάτησε, πήγε στο κόκκινο και σταμάτησε, Ακριβώς. Σημαίνει είναι ότι κάτι πιο περίεργο. αν ήταν μηχάνημα θα χτύπαγε όλη την Ωραία. ώρα. Όπως καλά. Εγώ λέω να δοκιμάσουμε, να μπούμε. Ναι. Ξεκινά. Μπαίνουμε μέσα. Ρε, είναι κάτι που μας ακολουθεί, ρε φίλε, σαν την προηγούμενη φορά. Ναι, ακριβώς. Να σου πω, ρε, φέρε μου λίγο να δω κάτι. Τίποτα δεν είχε. Τίποτα. Δεν είχε. Τίποτα. Όχι. Δεν είναι αυτό. Και είτε το πιστεύετε είτε όχι, είμαστε στο στοματολογικό. Όντως. Είμαστε στοματολογικό. Πάμε. Στοματολογικό. Πάμε. Φουλ. Πάμε. Γιατί να μας πάει πάλι στο μυτολογικό? Ακούστε τώρα τι θα κάνουμε. Γιατί να μας πάει πάλι στο μυτολογικό όμως? Ωραία. Να πούμε στον κόσμο να δοκιμάσουμε πάλι ξανά στο αιματολογικό. Γιατί από ό,τι φαίνεται στο αιματολογικό έχουμε τις περισσότερες καταγραφές. Άμα δεν χτυπήσει, θα συνεχίσουμε λίγο στο υπόλοιπο. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να συνεχίσουμε από εδώ. Αλλά πάμε στο μυτολογικό να δούμε. Θέλετε να δούμε απλά λίγο αν χτυπήσει? Ναι. Πάμε. Ναι, να ρωτήσω. Είναι κανείς εδώ? Μπορεί να κάνει κάποιο χτύπο? Κάνε κάποιον χτύπο σε κάποιον από τους τοίχους εδώ, του κτηρίου. Το ακούσατε? Ναι, το άκουσα. Μπορείς να κάνεις 2 χτύπους. Ακούσαμε τον πρώτο θόρυβο. Δεν ξέρουμε αν είναι από απ' έξω, αλλά ακούστηκε. Μπορείς να κάνεις 2 χτύπους συνεχόμενους. Αυτό θέλουμε. 2 χτύπους συνεχόμενους. Πάμε σιγά σιγά. Ναι, προχωρά. Να φαίνεται το email. Απίστευτο. Ζούμε το ίδιο πράγμα στο μυτολογικό δεύτερη φορά, ρε. Κάπως να κάπου πάει, δεν βλέπω τίποτα. Εγώ. Προχωρά. Πες μου λίγο που πάω. Κλείσε το φακό. Α, εντάξει, βασικά βάλε ό,τι θες. Λοιπόν, Φωτίζω λίγο ίσα έτσι να βλέπω. καλά. Κάτσε, περίμενε. Να μπούμε στο χώρο. Είσαι μέσα στο αιματολογικό. Ακούς. Επειδή δεν έχουμε πολύ μπαταρία. Λοιπόν, όχι, Πάμε και στο- τι θα κάνουμε. Θα συνεχίσουμε από εκεί πέρα που μπήκαμε. Πω. Τι. Κάτι είδα σαν αντανάκλες, οκ. Όχι, ρε, μπορεί να ήταν η κάμερα. ρε. Έχει καθρέφτη εδώ. Άμα έχει καθρέφτη εδώ. Τα πλακάκια είναι. Τα πλακάκια, ναι, τα πλακάκια. Ναι. Πάμε. Θέλεις να μπούμε μέσα εδώ? Βρίσκεσαι μέσα? Κάνε ένα θόρυβο. Κάνε ένα χτύπο. Είναι κανείς εδώ? Για πάμε σιγά σιγά. Θέλω να προσέχετε μόνο που πατάτε, πολύ σημαντικό. Τι είναι, ρε? Εδώ η καρέκλα, ρε φίλε, τι δουλεύει? Τι δουλειά έχει, συγγνώμη? Εγώ γιατί κάτι νιώθω ότι εδώ πρέπει να είναι. Βρίσκεται εδώ κάτι μαζί μας? Είσαι ακόμα εδώ? Μας ακολουθείς?
Θέλεις να μπούμε πιο βαθιά μέσα? Επηρέασε τη συσκευή. Μπορούμε να μπούμε, ρε εσύ. Εδώ το είχα δοκιμάσει εγώ την άλλη φορά. Δεν είναι πολύ σταθερά. Πού πάει εδώ? Δεν νομίζω ότι Δεν πάει βγάζει πουθενά. κάπου. Απλά, αυτό δεν πάει πουθενά. Ας κάνουμε μια ερωτήσεις εδώ. Βρίσκεσαι εδώ, σε αυτό το σημείο? Έχεις φύγει από το υπόγειο? Τα έχω παρατήσει όλα έτσι εδώ, ρε. Δηλαδή, ρε εσύ ξέρεις ποια είναι η απορία μου εμένα? Ποια? Εγκαταλείπεις ένα νοσοκομείο, τα παρατάς στα αρχεία όλα έτσι. Ναι, λες και φύγα να ρονάρω. Αυτό. Ακούς. Πού είναι ο Κώστας? Εδώ στα σκαλιά που είχαμε τις περισσότερες εγγραφές, Ναι. θα κάνουμε ένα speedbox και παράλληλα θα έχουμε και το EMF, εντάξει. Είσαι ακόμα σε αυτό το χώρο μαζί μας? Ακούσα χτύπο τώρα, ναι, τώρα. άκουσα. Πού? Μπορείς να έρθεις κοντά μας? Άμα έρθεις κοντά μας, το μηχάνημα αυτό θα επηρεαστεί. Μας ακολούθησες από τα σκαλιά μέχρι εδώ. Γιατί δεν εμφανίζεσαι μπροστά μας? Περιπλανιέσαι μόνη σου σε αυτό το κτίριο ή υπάρχουν και άλλες οντότητες εδώ? Σαν μόνοι. Ήσουν ασθενής εδώ? Σαν όχι. Σ' είχαν εγκαταλείψει σε αυτό το μέρος? Ναι. Πολύ καθαρά που το νιώσα. Εγώ μία ερώτηση να κάνω. Κάνε. Λοιπόν, εγώ μία ερώτηση θα κάνω και θα αφήσω τα παιδιά να κάνουν συνεχείς τις ερωτήσεις. Εγώ το μόνο που θέλω να ρωτήσω είναι εάν μας έχεις ακολουθήσει από πάνω ή γενικά μας έχεις ακολουθήσει. Πες ένα ναι ή όχι. Πες ένα καθαρό ναι, μας ακολουθάς. Εγώ μια ερώτηση θέλω να κάνω, που δεν την έχουμε κάνει τόση ώρα. Το νοσοκομείο εδώ πέρα, μια μεριά του, έχει πιάσει φωτιά. Έχει καεί εδώ μέρος του νοσοκομείου. Εάν έχει καεί το νοσοκομείο, έχει πάρει φωτιά, αναβόζησέ τα. Γιατί εδώ πέρα γύρω βλέπουμε κάτι καμένα εδώ. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε την έρευνά μας για σήμερα. Εσένα πώς σου φάνηκε η σημερινή μέρα, πώς ένιωσες? Λοιπόν, παιδιά, από συναισθήματα γενικά που πήγα μέσα, δεν ένιωσα κάτι το αρνητικό σήμερα. Πλέον από το κρύο, δηλαδή εκτός από το κρύο. 3 ώρες είμαστε εδώ πέρα, έτσι, με τα παιδιά. Παρότι και ο Γιάννης που έμεινε μόνος του δεν κατέγραψε κάτι. Μόλις κατεβήκαμε στα σκαλιά, κάτω προς το υπόγειο χτύπαγε το EMF πολύ, σαν κάτι να μας ακολουθούσε όλη αυτή τη διαδρομή. Και εδώ πέρα χτυπούσε πριν. Λοιπόν, Γιάννη, εσένα που είναι και η πρώτη σου έρευνα σήμερα με την ομάδα, πώς σου φάνηκε η εμπειρία και αν ένιωσες κάτι παράξενο? Κοίταξε, όχι, δεν ένιωσα κάτι παράξενο. Το μόνο που θα έλεγα περίεργο ήταν ότι όταν ήμουν κάτω ένιωθα άβολα με τόσα δωμάτια γύρω μου, τόσα ανοιχτές πόρτες. Δηλαδή λες και θα έρθει κάτι από κάπου και δεν ήξερα από πού. Είναι ο φόβος αυτό, όταν σε αφήσαμε τελείως μόνος σου στο σκοτάδι για τόση ώρα, τόση διάρκεια, οπότε είναι λογικό. Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να πω είναι, παιδιά, ότι πάλι οι καταγραφές, ακόμα και το EMF, μας οδήγησαν στο αιματολογικό κομμάτι. Συνήθως το αιματολογικό χτύπαγε το EMF και μάλιστα ακούσαμε και χτύπους. Δηλαδή σήμερα ακούσαμε χτύπους, θορύβους,
Θα τα βάλουμε κάτω να τα αναλύσουμε. Μπορεί κάποια να είναι θόρυβοι, αέρας, κάτι να χτύπησε. Στο σκοτάδι, όταν είσαι στο απόλυτο όπως τώρα, δηλαδή δεν βλέπουμε ότι τώρα είναι υπέρυθη κάμερα και είναι και πρώτη φορά που τη χρησιμοποιούμε, είναι διαφορετικά. Αλλά το EMF κατέγραψε αρκετά πράγματα, ενώ για 2 ώρες δεν είχε γράψει ακριβώς τίποτα, το απολύτως τίποτα. Από εμάς και τα 3 μέλη της ομάδας ευχόμαστε καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Και τώρα θα συνεχίσουμε επόμενα κομμάτια βίντεο με την ομάδα να ερευνήσουμε και τους πιο πάνω ρόφους. Λοιπόν, καλό βράδυ από εμάς. Λοιπόν, πάνω που λέγαμε ότι τελειώνουμε την έρευνα, ορίστε, πάλι αναβόσβησε. Με το που ανεβήκαμε, παιδιά, το που ανεβήκαμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, καθώς κατεβαίναμε στο υπόγειο, εδώ χτύπησε πριν και κατεβήκαμε και ξανά στο ίδιο σημείο. Να πούμε, ούτε φακός είναι, ούτε κινητά, ούτε κάτι άλλο. Ρε εσύ, μια γρήγορη ματιά. Τα καλώδια εδώ δεν τα πιάνει, τα λέξαμε. Οτιδήποτε εδώ πέρα δεν το πιάνει. Τουαλέτες είναι εδώ. Δεν εξηγείται ρε, δεν εξηγείται αυτό ρε. Ναι. Ξέρεις τι πιστεύω, απλώς υπάρχει κάτι που πηγαίνει, έρχεται σε αυτόν τον χώρο και απλώς όταν περνάει από εδώ δείχνει την παρουσία του. Όχι ότι δηλαδή είναι κάτι εδώ πέρα που μπορεί να μας δίνει απαντήσεις. Μπορεί να μην έχει την νοημοσύνη, δηλαδή πώς να σου το πω. Και να μας αγνοεί. Πρώτο μέρος της έρευνας της ομάδας στο αιματολογικό τελείωσε. Εάν θέλετε να δείτε τη συνέχεια και τα επόμενα επεισόδια της ομάδας, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Από εμάς, καλό βράδυ.